μέχρι στιγμής αυτό που βλέπουμε είναι μια συνεχή ροή από τα πλοία προσφύγων προς τα τουριστικά λεωφορεία και από εκεί η μεταφορά τους βέβαια προς τα σύνορα. Πιστεύω ότι κανένας δεν θα δεχθεί να καθίσει, να μείνει στην Καβάλα όσο τα σύνορα προς το βορρά είναι ανοιχτά. Νομίζω ότι τα μεγάλα προβλήματα θα ξεκινήσουν όταν τα σύνορα θα κλείσουν και τότε όντως θα έχουμε πρόβλημα. Η Καβάλα είναι μια πόλη η οποία έχει πολύ μεγάλα ποσοστά ανεργίας εδώ και πάρα πολλά χρόνια, με αποτέλεσμα δημιουργία τέτοιων κέντρων μέσα στην πόλη κατά πάσα πιθανότητα μπορεί να ήταν προβληματικά σε ό,τι αφορά την άποψη από την πλευρά της αντίδρασης της ίδιας της κοινωνίας. Υπάρχει αντίδραση της ίδιας της κοινωνίας. Υπάρχουν και κάποιοι που λένε ότι μήπως και δημιουργηθούν και θέσεις εργασίας. Υπάρχει αυτό το ενδεχόμενο. Καταρχήν θα το συζητήσουμε. Εσείς πιστεύετε ότι θα φέρουν θέσεις εργασίας πρόσφυγες? Κυρία Δήμαρχε, να σας πω το τι πιστεύω εγώ για το ζήτημα. Η περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης έχει πληρώσει, νομίζω, βαρύ το φόρο τιμής και το τίμημα σε ό,τι έχει να κάνει. Υπάρχουν, πιστεύω, προσφυγικοί καταβλισμοί σε όλη την περιφέρεια της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης και γι' αυτό πιστεύω ότι πρέπει να αναλάβουν και άλλες περιφέρειες αυτό το τίμημα. Από την άλλη, βέβαια, πολύ φοβούμε ότι αυτοί οι άνθρωποι, οι ταλέποροι, είναι φτηνά εργατικά χέρια και επομένως σε μια κοινωνία η οποία μαστίζεται από ανεργία, αντιλαμβάνεστε, αποτελεί πρόκληση να φέρει φτηνά εργατικά χέρια μέσα στον ίδιο τον οικισμό. Οι διαβεβαιώσεις βέβαια μέχρι τώρα που έχουμε από την κεντρική κυβέρνηση, ό,τι μας μεταφέρουν βέβαια οι βουλευτές του νομού, έτσι, είναι ότι ο Δήμος Καβάλας μένει εκτός σχεδιασμού. Για το νομό Καβάλας δεν ξέρω τι θα γίνει. Για το Δήμο όμως αυτά ακούω. Για την ώρα πάντως, επαναλαμβάνω, αυτούς τους ανθρώπους δεν τους κρατάς εδώ με τίποτε. Πάρα πολύ καλά ξέρουν πού πάνε, δεν ακολουθούν δικές μας υποδείξεις, τους δικούς τους τους ανθρώπους ακολουθούν, οι οποίοι γνωρίζουν καλά προς τα πού τους οδηγούν. Εγώ να σας ρωτήσω βεβαίως στο ενδεχόμενο, παρά τις διαβεβαιώσεις, ότι δεν θα γίνει κάτι τέτοιο στο Δήμο Καβάλας. Καλά κάνετε και με το ξεκαθαρίζετε ότι δεν γνωρίζουμε γενικότερα για τον νομό Καβάλας, που αφήνει ένα τεράστιο παράθυρο βεβαίως, πρέπει να πούμε αυτό. Τι θα γινόταν σε αυτή την περίπτωση, θεωρείτε? Θα υπάρχουν αντιδράσεις από τη Δημοτική Αρχή ή θεωρείτε από την τοπική κοινωνία? Η τοπική κοινωνία, εάν δει μέσα στην πόλη, επαναλαμβάνω, μέσα στον αστικό ιστό. Νομίζω ότι μέσα στον αστικό ιστό δεν είναι δυνατό να το δει. Εκτός από στρατόπεδα που σχεδιάζεται, λέγανε κάποια στιγμή, αλλά υποθέτω ότι για τέτοιους χώρους συγκέντρωσης ή φιλοξενίας, όπως ονομάζουν, για 20.000 άτομα, είναι και λίγο αδύνατο να τα δει μέσα στο κεντρικό ιστό. Φυσικά είναι αδύνατο μέσα στο κεντρικό ιστό. Φανταστείτε τόσοι άνθρωποι. Από την άλλη, πώς θα τους θρέψεις αυτούς τους ανθρώπους? Πώς θα επιβιώσουν αυτοί οι άνθρωποι? Και μην πιστεύετε ότι θα ρεύσουν πακτολή χρημάτων τόσο εύκολα, γιατί τόσο καιρό ασχολούμαστε με τα προσφυγικά θέματα και κανένα πακτολό δεν είδαμε να έρχεται προς τα δω. Οι άνθρωποι μέχρι στιγμής μόνοι τους με δικά τους χρήματα μετακινούνται. Και νομίζω ότι εκεί ξέρουν καλά που πάνε. Πάνε προς τα εκεί που στείλαν τα δικά τους τα χρήματα και πάνε προς τα εκεί που ευελπιστούν και πιστεύουν ότι θα βρουν δουλειά.